Το πρώτο στον και πάνω απ' όλα να θεσμοθετηθεί ότι πρέπει να είναι ισοσκελισμένοι οι προϋπολογισμοί μας. Αυτό σημαίνει τι? Ότι θα εξοδεύω όσα εισπράττω. Και όχι να δανείζομαι για να εξοδεύω πολύ περισσότερα. Ο Κίκης ο Καζανίας είχε κάνει μια πρόταση για περικοπές κοινωνικών δαπανών 200 εκατομμυρίων. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να επηρεάσει τους πολίτεκνους, τους όσους έχουν ανάγκη, αλλά να είναι πιο στοχευμένα, με συγκεκριμένα κριτήρια τα επιδόματα που δίδονται εις τους έχοντας ανάγκη και όχι απλώς να εκδίδονται επιταγές χάριν δωρεάς προς πάσαν κατεύθυνση, ακόμα και σε εκείνους που μπορεί να αποκαλείται ο πλούτος. Δεν είμαστε εμείς που δίνουμε επιταγές στον πλούτο. Είναι άλλοι που αστόχευτα έχουν ανεβάσει τις κοινωνικές παροχές από 2 δις σε 3 δις. Και σήμερα προσπαθούν να δουν από πού θα κάνουν τις περικοπές. Και επικέντρωσαν την προσοχή τους μόνον στη φοιτητική χορηγένση στους πολίτεκνους, στις μονογονικές οικογένειες κλπ. Αδιανόητα πράγματα. Και υπάρχουν οικογένειες που έχουν ανάγκη. Από πού θα κόψετε εσείς, κύριε... Μα φαίνεται ότι δεν με παρακολουθεί. Όχι, από πού θα κόψετε? Και βεβαίως... Θα σας παρακολουθώ και θα σας παρακολουθώ πάρα πολύ προσεκτικά. Είπατε ότι έδωσαν αστόχευτα και στους συνταξιούχους. Και φαίνεται μέσα στους συνταξιούχους έπιασαν και κάποιοι πλούσιοι συνταξιούχοι και συνταγές. Αλλά η πλειοψηφία των συνταξιούχων που μας ακούει τώρα ανέπνευσαν κάπως, διότι εκείνοι είναι οι πολλοί που είχαν ανάγκη αυτές τις αυξήσεις της συντάξης. Να με συγχωρείτε, παρακολουθείτε ότι θα γίνουν και περικοπές σωρίαν επιδομάτων κλπ. Που δίδονται σε συνταξιούχους και ούτω καθεξής. Εμείς τι σιγούμαστε? Το μάξιμο των περικοπών των δημοσίων υπαλλήλων ήταν 7,5%. Να περικοπούν επιδόματα τα οποία είναι αχρίαστα. Εγώ πρώτος είπα ότι είναι δυνατόν ο πρόεδρος της Δημοκρατίας να παίρνει επίδομα εξωτερικού. Θα έπρεπε εμείς να δώσουμε το παράδειγμα. Δεν θα έπρεπε. Εγώ λέω ότι αν με τη βοήθεια του Θεού εκλεγώ 25% ο μισθός του Πρόεδρου θα είναι μείον και 20% των Υπουργών. Το ίδιο σε όσους πολιτιακούς αξιωματούχους διορίζει ο κράτος. Αλλά δεν περιοριζόμαστε εκεί. Εμείς ζητούμαστε συγκεκριμένα μέτρα από που θα πρέπει να περικοπούν τα πάνες. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, στοχευμένες κοινωνικές παροχές μπορεί να εξοικονομηθούν 200 τόσα εκατομμύρια. Να δούμε, πέστε μας, συγκεκριμένες ομάδες. Μα είναι δυνατόν να αναπτύξω απόψε τώρα το συγκεκριμένο? Εδώ η κυβέρνηση δεν είναι στην Τρόικα και είναι από τα θέματα που εκκρεμούν. Να σας πω το δίκο που σας στηρίζει πρότεινε να καταργηθούν τα επιδόματα στους τουρκοκύπριους, οι οποίοι δεν συνεισφέρουν λόγω χάρη στο... Όχι, λέμε το εξής. Και εγώ το στηρίζω. Και είναι κοινή θέση. Δεν είναι θέμα τουρκοκυπρίου. Είναι για να σου δίδεται, κύριε, αυτό το οποίο δικαιούσε, θα πρέπει να είσαι συνδρομητής στο Ταμείο Κοινωνικών Ασφαλίσεων. Αυτό σημαίνει ισοπολιτεία. Και δεν με απασχολεί αν είναι το τουρκοκύπριος άλλο δαπός ή η μεταπός. Κύριε Πρόεδρε, αυτό εγώ λέω ότι θα πρέπει να υπάρξει μια αρχή. Δεν μπορεί να πληρώνεις εσύ φόρο. Να πληρώνεις τις κοινωνικές σου ασφαλίσεις και κάποιος άλλος ο οποίος δεν συνεισφέρει ποσός να καρπούται τα ίδια ωφέλη με σένα. Κύριε Πρόεδρε, καλώς. Αλλά δεν είναι μόνο τα μόνα. Ο πολιτικός αντίκτυπος με τέτοια συνέντευξη. Τι σημαίνει πολιτικός αντίκτυπος? Ποιος είναι... Μα υπάρχει κανένα κράτος το οποίο έχει 2 βαθμούς πολιτών? Τους πρώτης τάξεως και της δευτέρας τάξεως. Αυτή είναι η δημοκρατία που πιστεύουμε. Εμείς θεωρούμε ότι οι συμπατριώτες μας τουρκοκύπριοι πολίτες και βεβαίως είναι ίσοι μαζί μας. Αλλά όταν θέλουν ωφελήματα θα πρέπει να γνωρίζουν ότι έχουν και υποχρεώσεις. Και δεν είναι θέμα να διακρίνουμε εις βάρος των Τουρκοκυπρίων, διότι υπάρχουν πολλοί Τουρκοκύπριοι που εργάζονται στην ελληνοκυπριακή, ενώ στην ελεγχόμενη από το κράτος περιοχή. Επομένως, ποιος είπε να τους αποστερηθούν τα οποιαδήποτε ωφέλη? Συγγνώμη κύριε Πρόεδρε, αυτή η αναφορά σας και μόνο μου θυμίζει κάτι το οποίο γενικότερα μπορεί κάποιος να σας αποδώσει. Δηλαδή το γεγονός ότι τα προηγούμενα χρόνια ουδής από το Δημοκρατικό Συνεδρμό είχε την προνοητικότητα να εισηγηθεί κάποια πράγματα απέναντίας κάποια στελέχη του Δημοκρατικού Συνεδρμού και εσείς κύριε Πρόεδρε είχατε μια ιδιαίτερη ευαισθησία. Σήμερα όμως, λόγω προεδρικών εκλογών, θα μπορεί κάποιος να σας καταλογίσει ότι αλλάσετε πολιτική και σε αυτό το τομέα. Γιατί δεν το λέτε λόγω οικονομικής κρίσεως, αλλά είμαι εγώ που έδωσα αυτά τα προνόμια, κύριε Μιλωνά? Γιατί θέλετε να με προκαλέσετε να πω ποιοι έδωσαν αυτά τα υπερπρονόμια? Ποιοι έδωσαν 90.000 ειδικότητες στους Τουρκοκύπριους και τους εκάλεσαν να έχουν περισσότερα από τους Ελληνοκύπριους δικαιώματα? Και η διεύρυνση ήταν στο Παπαδόπουλο.
Δεν θέλω να κάνω καμιά αναφορά στο παρελθόν, αλλά όταν με επικρίνετε εμένα γιατί εγώ δεν ήγερα θέμα, ενδεχόμενα την ώρα που δεν είχε πρόβλημα η πολιτεία να μην ετίθετο από κανένα θέμα, ούτε από τους Ελληνοκύπριους. Γιατί ήγηρετε σήμερα? Γιατί υπάρχει κρίση και γιατί δεν είσαι σε θέση να δώσεις αυτά που δικαιούται ο φορολογούμενος. Ωραία. Κάτω από ποιες προϋποθέσεις... συνεπώς να γύρετε το θέμα. Ναι, μπορούμε να γίνουμε λίγο πιο συγκεκριμένοι. Κάτω από ποιες προϋποθέσεις... Δηλαδή. Κάτω από ποιες προϋποθέσεις οι Τουρκοκύπροι θα τη χάνουν πλέον δωρεάν ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης, για παράδειγμα? Εάν και εφόσον έχουν ή συμμετέχουν στο Ταμείο Κοινωνικής. Ανεργάζονται δηλαδή στις ελεύθερες περιοχές και γίνονται αποκοπές του Ταμείου Κοινωνικών Ασφαλίσεων.